Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny. Στη σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε λίγο ποιο είναι το θέμα σήμερα, όμως θα αλλάξω τράπουλα. Λοιπόν, πάμε να δούμε, έχω σκεφτεί κάτι, εν ώψη της νέας σελήνης λοιπόν που είμαστε, στο ζυγό θα βάλω σαν τίτλο «Αν θα έρθει η δικαίωση σε σχέση με τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει». Επίσης θέλω να σου πω ότι αν σου αρέσουν τα βίντεο και τα λοιπά μπορείς να γράψεις τα σχόλιά σου από κάτω και να με ενημερώσεις γι' αυτό. Μπορείς να πατήσεις ένα hype εκεί στο σχολιασμό και όχι μόνο θα αλλάξουν τα πράγματα, μιλάμε, γίνεται χαμός εδώ, έχεις βγάλει δύο άσους και τον τροχό. Ακριβώς αυτό λέει ο τροχός, ότι θα αλλάξουν τα πράγματα, θα έρθουν τα πάνω κάτω. Και προς την καλή ενέργεια, δηλαδή ευκαιρία στην αγάπη, με τύχη κιόλας, δηλαδή κάτι που δεν υπήρχε αυτό στο παρελθόν, σαν να είχε σταματήσει η τύχη στη ζωή σου, ξαφνικά λες εδώ ότι το γυρίζει όλο το σύμπαν, το έχει ζητήσει φυσικά εσύ, πολύ ωραία ενέργεια. Ένας βασιλιάς νερού, 9 κύπελα οι ευχές σου και ακόλουθος νερού. Ένας άνθρωπος λοιπόν θέλει να σου δώσει την καρδιά του, την κούπα του εδώ, είναι σε απόσταση για τους περισσότερους, χιλιομετρική, το έχετε ευχηθεί εσείς, το έχει ευχηθεί αυτός, δείχνει επίσης και μια καινούρια γνωριμία εδώ για κάποιους, που τη θέλετε βέβαια έτσι, μπαίνετε σε μια διαδικασία αλλαγών κάποιοι, και κάνετε αυτή την καινούρια γνωριμία, ίσως την κάνετε σε ένα νησί ή που θα πάτε έστω και τώρα, δεν έχει σημασία που είναι φθινόπωρο που πάμε προς το χειμώνα, θα πάτε διακοπές, σε ένα ταξίδι ή σε κάτι που θα έχει να κάνει με διασκέδαση και θα γνωρίσεις, θα κάνεις μια καινούρια γνωριμία η οποία θα αλλάξει τη ζωή σου, θα φέρει τα πάνω κάτω και θα είναι κάτι σαν ευχή για σένα. Πάμε τώρα όμως λοιπόν εμείς πίσω για αυτούς που θέλουν την επανασύνδεση. Έχουμε λοιπόν έναν ακόλουθο νερού όπως σου είπα, που τώρα βρίσκεται σε μια φάση τύπου επανάσταση, ξέρεις, ένα άτομο με ιδέες, με όνειρα, με ευαισθησία, λίγο αφελής στο παρελθόν, λίγο δεν μπορώ να διαχειριστώ το παιδί μέσα μου, και όμως νιώθει διαισθητικά μηνύματα ότι παίρνει από σένα. Και έτσι φτάνει και γίνεται βασιλιάς νερού σε ό,τι αφορά το παρελθόν. Βέβαια προσπαθεί να βρει τρόπο να διαχειριστεί την επιστροφή, έτσι. Με το βασιλιά νερού λοιπόν γίνεται σκορπιός εδώ. Μπήκαμε, μπαίνουμε στο σκορπιό, μπορεί να μπήκαμε κιόλας, δεν έχω ιδέα. Μπαίνουμε σε έναν βασιλιά νερού που είναι σκορπιός, που συναισθηματικά τώρα πια είναι όριμος και ισορροπημένος, ενώ στο παρελθόν δεν ήταν. Και πάλι έρχεται με έναν τρόπο λίγο περίεργο κοντά σου, γιατί το ψάχνει, αλλά έρχεται με υποστήριξη, με αγάπη, με αφοσίωση συναισθηματικά, σε ισορροπία. Βλέπεις βγαίνει πάνω του ο άσος των κυπέλων, καρκίνο σκορπιός ηχθείς εδώ, αγάπη η οποία έχει να κάνει με συναίσθηση, έχει να κάνει με βαθύτερα συναισθήματα, με μία πρόταση έρχεται και μία ανεβασμένη πνευματικότητα. Δεύτερη ευκαιρία, τρίτη ευκαιρία σε αυτή την σχέση, κρυός Λέων τοξότης, με έμπνευση, με πάθος, με αλλαγές, με δημιουργική σπίθα και πρωτοβουλίες που θα πάρει αυτό το άτομο, και με τον τροχό. Τροχός της τύχης λοιπόν, καλή τύχη στο πεπρωμένο σας τώρα πια. Έχει πόσο καιρό λοιπόν επεξεργαζόσουν τα στοιχεία, τι είναι πεπρωμένο, τι είναι καρμικό, τι είναι όλα αυτά, και τώρα γίνονται οι μεγάλες αλλαγές, ο καινούριος κύκλος που ανοίγει και σε σένα που πας να κάνεις την καινούρια γνωριμία και σε σένα με την επανάσυνδεση. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι όμως η τύχη, το κάρμα σου πληρώθηκε, το κακό κάρμα, και τα γεγονότα τώρα απρόσμενα ναι μεν, αλλά απρόσμενα καλά, με τις ευκαιρίες και με την επέκταση. Άρα εδώ πέρα μπορεί να έχουμε και κάποιες εγκυμοσύνες, γάμους και τα λοιπά.
Πάμε λοιπόν σιγά σιγά να ξεκινήσουμε να δούμε πώς θα γίνει αυτή η περιβόητη επανασύνδεση. Αρχικά με τα 4 πεντάκτηνα είναι σε μία φάση τα κορίτσια που δεν ξέρω αν είστε στο ζώδιο του εγώ καιρού, αλλά είχατε μία ανασφάλεια μέχρι τώρα, ίσως οικονομική, και τώρα βλέπετε τις ικανότητές σας σιγά σιγά και αρχίζετε να κάνετε μια επένδυση, βρήκατε μια δουλειά και νιώθετε πιο προστατευμένοι. Πάντως αρχίζετε και νιώθετε μια ασφάλεια. Μπορεί να ασχολείστε και με τα ζωάκια. Και εσείς είστε γυναίκα, δεν έχει καμία σημασία αυτό. Εγώ αυτό που βλέπω είναι ότι αυτός παρακολουθεί από μακριά. Και βλέπεις ότι σηκώνει μια κολόνα που σημαίνει για μας ότι θέλει να το χτίσετε ξανά από την αρχή, σηκώνοντας το βάρος του παρελθόντος, του κακού παρελθόντος που είχατε. Με τον ερημίτη που έμεινες εσύ και αυτό σε μια φάση μοναξιάς, είτε είχατε κάποιους γύρω σας είτε όχι, το θέμα είναι ότι στην αγάπη είχατε μοναξιά. Με τον ερημίτη λοιπόν χρειάστηκε, ειδικά είπαμε από τις 22 Αυγούστου και δόθε, είστε και οι δύο συνέχεια σε ένα βαθύ ψάξιμο της ψυχής σας για το τι είναι όλο αυτό το πνευματικό ταξίδι που έχετε, τη πνευματική φώτιση αναζητάτε ούτως ή άλλως, ψάχνετε την ψυχή σας και ο ένας και ο άλλος όμως, έτσι. Και αυτό το άτομο τι λέει, ανακαλύπτει ότι εσύ γυρίζει πίσω στο παρελθόν, σε βλέπει, ψάχνει τις σημειώσεις του, άρα είναι ένα άτομο πολύ πρακτικό, πολύ λειτουργικό, πολύ τακτοποιημένη η ζωή μου, δηλαδή μπορεί να γράφει συνέχεια αυτό το άτομο, δεν ξέρω αν είναι και συγγραφέας, αλλά γράφει πάρα πολύ και γράφει ίσως και τις σημαντικές στιγμές αυτός ο άνθρωπος στη ζωή του. Όπως και να έχει λοιπόν συνδυασμός, ότι γράφω, ότι μπήκα μόνος μου σε διαδικασία να βρω τι θέλω πραγματικά και με τις αναμνήσεις που βγάζει η κάρτα του ερημίτη, ανακαλύπτει με χαμόγελο και με ευχαρίστηση ότι τελικά εσύ είσαι το άτομο που τον ενδιαφέρει και νιώθει πάρα πολλές ενοχές, θα έλεγα, με τους 8 ράβδους που χρειάστηκε αρκετό χρόνο για να καταφέρει να πάρεις αποφάσεις και ήταν δέσμιος μιας άλλης γυναίκας που εκείνη χρησιμοποίησε πολλά θέλγητρα για να τον καταφέρει. Επίσης θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει αυτή η γυναίκα και κάποιες ενέργειες, όπως βλέπεις εδώ, φαίνεται ξεκάθαρα, αν και είναι λίγο θολωμένη η κάρτα. Εδώ, τώρα το βλέπεις καθαρά, βλέπεις τις ενέργειες εδώ ίσως που χρησιμοποίησε αυτή η γυναίκα για να τον κρατάει δέσμιο, και αυτός ο άνθρωπος λέει ότι του ερχόταν σε αναλαμπή η σκέψη σου, αλλά δεν μπορούσε να εξηγήσει τι είναι όλο αυτό που δεν τον άφηνε να έρθει κοντά σου. Και νιώθει πάρα πολλές ενοχές για αυτό το κακό που σου έχει κάνει με τα 5 ξύφη, που σε πρόδωσε με έναν τρόπο πολύ άσχημο, γιατί λέει όταν έφυγε από κοντά σου, έφυγε και ήσασταν σαν να γίνατε οι χειρότεροι εχθροί και σου έκανε, λέει, και επίθεση, και καταλαβαίνει τώρα ότι όλο αυτό ήταν χωρίς λόγο, μα κανένα λόγο, δηλαδή είχατε συγκρούσεις και διαφωνίες ξαφνικά, από το πουθενά. Προσπαθεί λοιπόν να συγκεντρώσει τις σκέψεις του δημιουργεί όλο αυτό του κοστίζει πάρα πολύ αυτή η ιστορία, πάρα πολύ, άρα καταλαβαίνεις εδώ ξεκάθαρα ότι είναι στη φάση που ψάχνει, βρίσκει και νιώθει απίστευτες ενοχές και προβληματίζεται πάρα πολύ πώς το δημιούργησε όλο αυτό το κακό σε εσένα, πού του βγήκε αυτός ο εγωισμός και το bullying που σου έκανε όταν ήσασταν μαζί. Θα σου πω κάτι, ότι αυτοί οι άνθρωποι που είναι έτσι με ενέργειες δεν καταλαβαίνουν, δεν είναι σε φάση να καταλαβαίνουν την πραγματικότητα. Δηλαδή όλο αυτό που συμβαίνει, που έχει συμβεί μεταξύ σας, δεν θα μπει στο μυαλό του, δεν είναι καταγραμμένο στο υποσυνείδητο, είναι σε μια καθημερινότητα την οποία δεν θέλει να την αναγνωρίσει το μυαλό του, οπότε την πετάει. Δεν θα μου πεις πώς το ζει. Το ζει γιατί είναι δέσμιο αυτό το άτομο, δηλαδή έχει καλέσει κάποιος μια ενέργεια που ζήτησε να ενωθεί με αυτόν τον άνθρωπο με έναν τρόπο περίεργο και έκανε κάποιες κινήσεις οι οποίες ήταν πετυχημένες για τον εχθρό μας, κάλεσε κάτι πιο δυνατό
έκανε κάτι δυνατό, από το οποίο εσύ παλεύεις προφανώς εδώ πέρα για να ξεφύγετε. Με τον υπότιτλο ράβδον λοιπόν βλέπουμε ότι πολύ ενθουσιασμός υπάρχει, μόλις ας πούμε δει τι θέλει, ανακαλύψει αυτά όλα που λέω, τον πιάνει πολύ μεγάλος ενθουσιασμός, ότι θέλει να έρθει κοντά σου, με θάρρος, με ενέργεια, να κάνει κάποιες ενέργειες, να μην μείνει στάσιμο αυτό το άτομο, και λέει ότι ακόμη μία φορά θα σε εγωιτεύσει με τον τρόπο του, αλλά και με το πόσο θαραλέα αντιμετωπίζει τις καταστάσεις τώρα, και αυτή την επανάσταση που κάνει αυτή τη στιγμή, εσύ την βλέπεις ως, πώς το λένε, τη βλέπεις ως μια επανάσταση που γίνεται για σένα, δηλαδή θα τον δεις πολύ αλλαγμένο αυτόν τον άνθρωπο να κάνει πράγματα από τα οποία ούτε περίμενες να τα κάνει στο παρελθόν. Με τα δύο ξύφη βρίσκεσαι και εσύ αυτή τη στιγμή σε μια φάση, αν είσαι ζυγός ειδικά, είπαμε έχουμε και τη νέα σελήνη τώρα, που πραγματικά θέλεις να δικαιωθείς, και άμα σε πιάνει αυτό το άνοιγμα, δηλαδή ότι έχω αδικηθεί πολύ χωρίς να υπάρχει λόγος, μου συμπεριφέρθηκε αυτό το άτομο με τον πιο περίεργο τρόπο, χωρίς να μπορώ να εξηγήσω τι είναι όλα αυτά, αν είσαι σε μια τέτοια φάση και βρίσκεσαι στην φάση που προσπαθώ να ζυγίσω τα πράγματα, να δω τι γίνεται, πώς γίνεται κτλ. Σου λέει πολύ απλά εδώ ότι είσαι στη φάση που τα όνειρά σου είναι η στιγμή να γίνουν πραγματικότητα. Γιατί πώς το λένε, γιατί ήρθε η στιγμή να δικαιωθείς από το σύμπαν. Να δικαιωθείς για ό,τι σου έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος, μάλιστα. Το θέμα μας λοιπόν είναι ότι γίνεται αυτή η δικαίωση που εσύ δεν τη γνωρίζεις. Βέβαια δεν γνωρίζεις επίσης ότι υπάρχει και μια σελήνη επάνω σας. Εγώ τώρα σου το αναφέρω. Καταλαβες. Τώρα σου αναφέρω αυτή τη σελήνη που υπάρχει μεταξύ σας. Κάποια ψέματα, κάποια πράγματα τα οποία επισκίασαν τη σχέση σας. Ψέματα δηλαδή, κρυφά πράγματα. Βέβαια εδώ είναι οι εραστές που περιμένουν από το σύμπαν, από αυτά που έχουν ζητήσει, που ζήτησες εσύ, που ζήτησε αυτός. Περιμένετε και οι δύο λοιπόν τις απαντήσεις από το σύμπαν, αν σας δίνει την ευκαιρία να καταφέρετε να είστε μαζί. Έχετε λοιπόν προαποφασίσει και οι δυο σας. Και το σύμπαν τι μας λέει με την κάρτα της κρίσης, ότι έχω πάρει, λέει, εγώ αποφάσεις τελικές να γίνει επανασύνδεση, όμως μέσα από μια ισορροπία. Εδώ είναι, βρισκόμαστε στο ζευγάρι που έχει ίσως μια αποπαιδική ηλικία να είναι μαζί. Βρισκόμαστε σε ένα τέτοιο ζευγάρι εδώ. Να είναι από μικρή ηλικία μαζί. Καταλαβες. Τι άλλο τώρα μας λέει εδώ πέρα. Για να δούμε τι άλλο μας λέει. Ο ήλιος, ξεκάθαρα πράγματα, ξεκάθαρη ενέργεια, πολύ σημαντικό. Ξεκάθαρα πράγματα, γιατί λέει ότι στο παρελθόν έλεγε κάποια ψέματα αυτός ο άνθρωπος σε σχέση με εσένα. Κάποια ψέματα τα οποία τώρα πια δεν μπορεί να τα πει, δηλαδή θα έχουν φανερωθεί σε εσένα όλα αυτά που έπρεπε να φανερωθούν. Μάλιστα, ωραία. Από ό,τι καταλαβαίνω λοιπόν, εδώ βρισκόμαστε σε μία εξέλιξη, σε μία κατάσταση που εξελίσσεται, αλλά η εξέλιξη αυτή έχει να κάνει με το πόσο εσείς θα δεχτείτε. Άμα νιώσετε λοιπόν ότι όλο αυτό που θα κάνει, από τη μια, γιατί μου βγάζετε λίγο διφορούμενες απαντήσεις, από τη μια λέτε ότι χαίρομαι που παίρνει την κατάσταση στα χέρια του, από την άλλη όμως με τα δύο πεντάκτηνα και τα δύο ξύφη,
κάπως λίγο σας προβληματίζουν τα πράγματα, τις σκέψεις, μήπως ξαναγίνουν τα ίδια λάθη. Είναι λογικό αυτό που νιώθετε, δεν λέω όχι, και σαν βασίλισσα γης εδώ που βγαίνετε, είστε στη φάση που πραγματικά θέλετε να τακτοποιήσετε τη ζωή σας, γιατί έχετε και την φύση του ότι να φροντίσω κάποιον κτλ. Και λέτε ότι φέρθηκα με πάρα πολύ γενναιοδωρία σε αυτόν τον άνθρωπο, μήπως τελικά δεν είναι αυτός ο τρόπος να μην είμαι τόσο γενναιόδωρη. Κάνετε κάποιες τέτοιες σκέψεις, γιατί λέτε ότι σε στήριξα στη δουλειά σου, γιατί εδώ πέρα σου λέω ειδικά για εσάς που γνωρίζεστε από παιδιά, τον στηρίξατε αυτόν τον άνθρωπο, λέει, πάρα πολύ. Για να δούμε τι άλλο λέει. Δώσατε όλη σας τη δύναμη για να παλέψετε και να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα μεταξύ σας. Δηλαδή αυτό που βιώνει αυτός ο άνθρωπος τώρα που ψάχνετε και τα λοιπά, είναι μέσα από τη δική σας δύναμη. Βέβαια δείχνει ότι αυτό το άτομο ότι δυναμώνει, η αλήθεια είναι. Δυναμώνει, καταλαβαίνεις. Έτσι λοιπόν όση δύναμη είχατε, σας είχε απομείνει, την βάλατε σιγά σιγά και αυτόν τον άνθρωπο τον κάνετε με τον τρόπο σας, με την ενέργειά σας βασικά να παλέψει, γιατί θέλει και ο ίδιος και εσείς να πάτε ο ένας κοντά στον άλλον και να ξεκαθαρίσουν όλα και να μην υπάρχει τίποτα κρυφό. Με τα 3 κύπελα δείχνει εδώ ότι μιλάμε για ένα άτομο το οποίο έπαιζε πάρα πολύ με την ψυχολογία του, με άλλα άτομα, ερωτικά. Δείχνει έναν άνθρωπο αρκετά ανασφαλή, γιατί όταν κάποιος έτσι παίζει τόσο πολύ, τι άλλο παρά ανασφαλής άνθρωπος είναι. Δείχνει λοιπόν ότι είχε τέτοιου είδους περιπέτειες, ότι τον κυνηγάνε κιόλας. Είναι ένα άτομο ίσως που έχει ένα παρουσιαστικό, ότι ξέρεις, έχω ένα πακέτο το οποίο αρέσει, μπορεί να είναι τα χρήματα, μπορεί να είναι ομορφιά με χρήματα, μπορεί να είναι ένα από τα δύο. Έχει ένα πακέτο αυτός ο άνθρωπος που δείχνει ότι κάποιες γυναίκες εδώ ενδιαφέρονται και εσύ, επειδή βγαίνεις πολύ ευαίσθητο άτομο, διαισθανώσουν αυτή την έλξη των γυναικών και έβγαζες πολύ, ίσως ανταγωνισμό, δεν ξέρω. Έβγαζες λίγο πόνο εδώ πέρα από ό,τι βλέπω. Και έζησε στην ουσία αυτό που σου λέω πάντα, έζησε στο φόβο σου. Μάλιστα, ακόμη μία φορά λοιπόν μας βγάζει ότι εδώ υπήρχαν ανασφάλειες και από τη δική σου πλευρά, όχι μόνο με αυτόν. Μάλιστα. Οκ. Το θέμα μας είναι, εντάξει, οι ανασφάλειες του παρελθόντος. Είπαμε ότι έχουμε ένα άνοιγμα που μας μιλάει για ακόμη μία φορά για τη δικαίωση τη δική σου δικαίωση. Ακόμα μια φορά λέει ότι έχεις δίκιο, δηλαδή όλο αυτό που έχει γίνει ήταν μια αδικία για σένα. Για πάμε να δούμε τι άλλο μας λέει. Με τον ακόλουθο ξυφών δείχνει ότι, πάντα βγαίνει ο ακόλουθος ξυφών εδώ μεταξύ, ένα περίεργο πράγμα. Δείχνει ότι αυτό το άτομο είναι σε μια επιφυλακή και προσπαθεί να ψαρέψει ανθρώπους, και μάλιστα έχεις κάποιον φλίαρο στην ζωή σου, ένα άτομο που φλιαρεί πολύ για σένα, άρα υπάρχει ένας ενδιάμεσος που ενημερώνεται αυτήν τη στιγμή τώρα, έτσι, ενημερώνεται για σένα αυτό το άτομο, για να προσαρμόσει την κατάσταση πώς έχει να κάνει με εσένα. Και έτσι λοιπόν τι κάνει? Θυμώνει με τον εαυτό του, είπαμε, για αυτά που σου έχει προκαλέσει. Περιμένεις να ακούσεις ένα πολύ ευχάριστο νέο. Αυτό θα γίνει με email μηνυμάτων. Για να δούμε. Και εσύ με τη Βασίλισσα των Ράδων τα περιμένεις όλα αυτά. Γιατί είπαμε αρχικά, πολεμάς για την αγάπη άσος κυπέλων, που η αγάπη κερδίζει στο τέλος, την καρμική ενέργεια μιλάω. Και έχουμε 2 βασίλισσες εδώ, δηλαδή σε 2 γυναίκες σε μία, αλλά πολύ ισχυρή. Δηλαδή πιστεύεις τον εαυτό σου, τον αγαπάς πλέον τον εαυτό σου, παθιάζεσαι με τη ζωή, δεν είσαι αυτή τη στιγμή στη φάση που λες δεν θέλω τίποτα, αφήστε με. Καλά, κάποιοι είστε, αν είστε κάποιοι σε αυτή τη φάση, θέλετε πολλή δουλειά ακόμα για να φτάσετε σε αυτό το σημείο που αναφέρομαι εγώ σήμερα. Εσείς που είστε όμως στη φάση το ότι αγαπάω τον εαυτό μου και ξέρω ότι
μου αξίζουν τα καλύτερα και θα τα έχω. Φροντίζετε λοιπόν με τη Βασίλισσα των Πεντάκτηνων να τα καταφέρετε. Πώς το κάνετε αυτό? Είπαμε ξεκινώντας από τα επαγγελματικά σας, και εκεί μπορεί να είχατε κάποια διλήμματα για καιρό και εκεί μπορεί να μην είχατε κατασταλάξει για αρκετό καιρό τι θέλετε, πώς θέλετε, και με τα δύο πεντάκτηνα να βρεθήκατε σε μία ανισορροπία σε ό,τι αφορά και τα επαγγελματικά σας και να προσπαθούσατε να δείτε τις επιλογές σας. Τα δύο πεντάκτηνα όμως είπαμε είναι και μία κάρτα που και το άτομο που μας ενδιαφέρει επηρεάζεται πολύ από τα οικονομικά του, ένα, και δεύτερον επηρεάζεται και από άλλα πρόσωπα. Όπως σου είπα, να είναι και λίγο παίχτης για κάποιους. Μάλιστα. Οκ, πάμε να δούμε λοιπόν εδώ κάποιες λεπτομέρειες. Για να δούμε κάποιες λεπτομέρειες εδώ. Για να δούμε. Ας δούμε πάνω στην κάρτα των εραστών, να δούμε τι βγαίνει εδώ πέρα. Είστε λοιπόν ένα ζευγάρι φυσικά καρμικό και τώρα το σύμπαν τι κάνει? Προσπαθεί να εναρμόσει τις συνθήκες, να γίνει μια εναρμόνιση λοιπόν των συνθήκων για να καταφέρετε να είστε μαζί. Δηλαδή τι κάνει τώρα? Το χτίζετε, και αυτό είναι ήταν ένα μέσα από αλλαγές. Φυσικά πάντα μέσα από αλλαγές γίνονται όλα. Μέσα από τις αλλαγές λοιπόν αυτές εσείς χτίζετε, και ήταν μια, όχι περιπέτεια ακριβώς, ήταν ένα challenge, ήταν για σένα ένα είδος το οποίο στο παρελθόν δεν σου έχει ξανατύχει και ίσως να μην ήξερες από πού πρέπει να το πιάσεις, εκεί είναι και το κλειδί. Πάμε στους 8 ράβδους, ανακαλύπτει λοιπόν αυτό το άτομο ότι είσαι δώρο για αυτόν. Πάμε να δούμε στα 3 κύπελα. Αυτό στον εαυτό του έδινε αξία μέσα από γυναίκες. Καταλαβες, αυτό νόμιζε ότι είναι, δηλαδή μια κούφια σκέψη. Δεν βασίζεσαι να δώσεις αξία στον εαυτό σου μέσα από γυναικείο πληθυσμό ή από άντρες αν είσαι γυναίκα. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν έπαιρνε παράσημα από το να φλερτάρει από εδώ και από εκεί και να πηγαίνει από εδώ και από εκεί. Sorry, έτσι πως ακούγεται είναι λάθος, αλλά κάπως πρέπει να το μεταφέρω. Έτσι πίστευε αυτός ο άνθρωπος, λάθος είπαμε στο παρελθόν. Σε διλήμματα εσύ, αυτό που σου έλεγα πριν, τα κορίτσια, γιατί λέτε ότι εγώ σε αυτόν τον άνθρωπο το μόνο που έχω κάνει είναι να το προσέχω, να το προστατεύω, κάτι που και αυτό βγαίνει τελευταία πάρα πολύ. Του πρόσφερα τα πάντα, το μαγείρευα, τον έπλαινα, τον έκανα, τον έρανα. Αυτό είναι και το λάθος σου, δηλαδή, όχι γιατί τον πρόσεχες, αν είναι δυνατόν, παρεξηγηθώ, είναι γιατί έδινες σε αυτόν τον άνθρωπο μόνο και δεν έδινες σε εσένα, το τονίζω αυτό. Δεν έδινες σε εσένα. Πάμε να δούμε στην κάρτα της κρίσης. Η κάρτα της κρίσης, πάνω πέφτει η δικαίωση. Αυτό είναι. Άρα βλέπεις τι ωραία σου απαντάνε. Γιατί το άνοιγμα έχει να κάνει με τη δικαίωση. Αυτό το κορίτσι λοιπόν εδώ δικαιώνεται, γιατί είπαμε ότι είναι πια στο νόμο του σύμπαντος όλα αυτά. Αποκαλύπτονται πάρα πολλά πράγματα. Οι αποκαλύψεις είναι σημαντικές. Πρώτα απ' όλα αποκαλύπτεται το τι θέλουμε, το πιο σημαντικό. Δεν μπαλατζάρουμε, ξέρουμε θέλω αυτό, αυτό και αυτό, άρα θα το διεκδικήσω με αυτό και αυτό τον τρόπο. Έχω ένα στόχο δηλαδή. Το κάρμα σου λοιπόν λέει ότι το πλήρωσες, αυτό που σου είπα στην αρχή. Άρα σημαίνει ότι σου έχει φανερωθεί ο λόγος που έχουν γίνει αυτά τα πράγματα. Μπορεί να πληρώνεις το κάρμα του πατέρα σου, ας πούμε. Εσένα σου έχει φανερωθεί η αιτία. Την αναγνώρισες με έναν τρόπο. Τώρα την αναγνωρίζει και ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, γιατί βρίσκεται, είπαμε, στη φάση αυτή. Η αλήθεια είναι ότι όσο και να λέμε δεν θέλω να πάθει κάποιος κάτι, και ούτε εγώ θα το πω αν είναι δυνατόν, εδώ κάποιος πρέπει να δώσει απαντήσεις για αυτά που έχει κάνει. Πρέπει να υποστεί κάποιες συνέπειες, γιατί αν δεν τις υποστεί τις συνέπειες δεν θα αλλάξει και θα δημιουργεί συνέχεια προβλήματα. Άρα, εάν βάλουμε ότι ο άνθρωπός σου έκανε λάθη, δηλαδή είχε ευθύνη σε αυτό, κάποιες συνέπειες θα έχει, δηλαδή δεν θα το δεχτείς και τόσο εύκολα. Και καλά θα κάνεις, θα πρέπει λίγο να ταλαιπωρηθεί. Εάν δεν έφταιγε ο άνθρωπός σου και έφταιγαν άλλοι γύρω-γύρω που φανερώνονται, ξαναλέω, μέσα από τη δύναμή σας,
Δες τι ωραία, τα λέει. Ήσουν εσύ στον οριμίτη, τώρα είναι αυτός. Εσύ τώρα έχεις βρει τη δύναμη, τώρα την έδωσε σε αυτόν. Καταλαβες. Μέσα από αυτές τις δοκιμασίες λοιπόν ανακαλύψατε πράγματα. Επίσης το άτομο αυτό ανακαλύπτει ότι από παιδική ηλικία έχει τραύματα. Άρα μπορεί να πήγε σε ψυχολόγο. Δεύτερον, μπορεί ένα παιδί για να μην έχει τραύματα, ένα παιδί του ή παιδιά του, να μην μπορούσε να είστε μαζί. Να έκανε το χατήρι λοιπόν των παιδιών του. Στον ακόλουθο ξυφών είναι θέμα χρόνου λοιπόν, να σου πει τα συναισθήματά του σε σχέση με αυτόν και εσένα. Τα σκέφτεται απλά πώς να το κάνει, πώς να το καταφέρει για να σε πείσει για αυτά ότι έχει συναισθήματα. Στα 5 ξύφη επάνω μετανιώνει πάρα πολύ γιατί ανακαλύπτει τελικά και λυπάται πάρα πολύ, το τονίζω, ότι είσαι κάτι αληθινό και εγώ λέει σου φέρθηκα και ψεύτικα και ύπουλα και δεν έχω άλλες λέξεις να χρησιμοποιήσω γιατί μετά θα πάμε αλλού. Σου φέρθηκε λοιπόν πάρα πολύ ύπουλα και γι' αυτό λέει ότι αγχώνομαι τώρα πάρα πολύ για το αν θα ξαναμπορέσω να ζήσω αυτή την αγάπη, αυτού το είδος της αγάπης που έζησα μαζί σου. Εδώ λέει με την κάρτα της ισχύους που η ισχύ είναι η δύναμή σου. Είχες φτάσει λοιπόν στο παρελθόν, είχες εξασθενήσει πάρα πολύ, δεν ξέρω πόσο καιρό παίρνει τον καθένα να περάσει αυτό το στάδιο, να είναι εξασθενημένος και να πάρει την κατάσταση στα χέρια του. Σε αυτή τη φάση λοιπόν λέει το κορίτσι εδώ ειδικά ότι δυναμώνει και το αγόρι το ίδιο και δεν ξέρω να ασχολείται κάποιος από τους δυο σας με ιατρική. Με τον υπότιτλο ράβδον μας είπε αυτό το άτομο, βλέπεις βγαίνουν πάλι τα κορίτσια εδώ, μας λέει αυτό το άτομο ότι θέλει, είπαμε, να σε διεκδικήσει εσένα. Το θεωρεί δεδομένο αυτό, όχι το θεωρεί δεδομένο, Θοδωρής. Ποιος Θοδωρής είναι αυτός, δεν έχω ιδέα, δεν αναφέρομαι σε κανένα δικό μου όνομα, δεν γνωρίζω κανένα Θοδωρή. Τι έλεγα, με τον υπότιτλο ράβδον λοιπόν, αυτούς ο άνθρωπος θεωρεί ότι πραγματικά τον είχε συνταντέψει, πραγματικά όμως, και έχει βγει περίπου σχεδόν ίδιο άνοιγμα πρόσφατα. Και επειδή μπορεί να το παρατηρείς αυτό, σου ξαναλέω ότι είναι πολύ καλό που βγαίνουν ίδια στοιχεία. Πάρα πολύ καλό, δηλαδή σημαίνει ότι είναι η υπόθεσή σου που προχωράει. Με τα 2 πεντάκτηνα λοιπόν αυτός ο άνθρωπος, βλέπεις, σκέφτεται και προσδοκά, σκέφτεται, έχει κάποιες προσδοκίες να σε δικαιώσει, το σκέφτεται, προσπαθεί να το εμπεδώσει, ίσως κάνει και οραματισμό. Με τα 4 πεντάκτηνα και εσύ λοιπόν εδώ στα επαγγελματικά σου κάτι πάρα πολύ καλό θα συμβεί, ένα πολύ μεγάλο δώρο ή ίσως πάρεις ένα σπίτι ως κληρονομιά ή μια δουλειά μπορεί να πάρεις ως κληρονομιά. Κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται στα οικονομικά σου και ηρεμείς. Βασίλισσα πεντάκτηνα τα χρήματα, βγάζει τύχη, απίστευτη τύχη επάνω σου. Για σένα που θα κάνεις καινούρια γνωριμία δείχνει ότι είναι ένα δώρο πολύ μεγάλο για σένα που έχει αυτός ο άνθρωπος, μπορεί να είναι και πλούσιος στην κυριολεξία και οικονομικά αλλά και, και συναισθηματικά. Όσο αφορά την επανασύνδεση ισχύει το ίδιο, ότι μπορεί αυτή τη στιγμή αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει οικονομικά να είναι αρκετά καλά. Πάνω στην κάρτα του ήλιου βγαίνει εδώ οι συναντήσεις που θα κάνετε. Στα επαγγελματικά σας δείχνει ότι κάνετε κάποια βιογραφικά και τέτοια και πηγαίνετε να σας δούνε για δουλειά και τα λοιπά και γίνονται κάποιες συναντήσεις εκεί και κάτι από αυτό θα βγει πολύ καλό. Στα δικά σας, τα ερωτικά, δείχνει ότι κάποιοι άνθρωποι που έχουν μπερδευτεί, που έχουν ανακατευτεί και μπερδευτεί στη δική σας κατάσταση τώρα, είναι σαν να κοιτάζουν αλλού, να μην ασχολούνται πια με εσάς, γιατί να είδαν και να παραείδαν ότι ό,τι και να κάνουν δεν μπορούν πια να καταφέρουν να σας έχουν σε απόσταση, άσχετα που για ένα διάστημα το καταφέρανε. Κάποιος εδώ γίνεται πάρα πολύ σοφός και η Βασίλισσα Ράβδων μας λέει που περιμένει, έχει εστιάσει στη δύναμή της και περιμένει εδώ σαν να νιώθει ότι έρχεται κάτι πάρα πολύ καλό στη ζωή της.
Έρχεται μία τύχη, ξαναλέω, που της είχε κλαπεί αυτή η τύχη. Μια τύχη λοιπόν που αφορά την οικογένεια, την οικογένεια, την αγάπη κτλ. Εμείς είπαμε όμως, μιλάμε τώρα για την επανασύνδεση. Βλέπεις λοιπόν ότι εδώ είσαι εσύ, εδώ είναι το άτομο που μας ενδιαφέρει, άρα αυτό το άτομο θα σε δικαιώσει και αυτό το άτομο έχει προσδοκία να το κάνει. Δηλαδή το θέλει πάρα πολύ. Ίσως και περισσότερο από σένα. Έχοντας λοιπόν κεντρική κάρτα τον Άσο των Κυπέλων, αυτό το άνοιγμα μιλάει για πνευματικότητα, συναισθηματικότητα, μιλάει για μία αγάπη η οποία έχει πολύ βάθος και αυτό έπρεπε να ψάξετε να το βρείτε το βάθος και ευτυχώς για μας εδώ πέρα δείχνει ότι κάποιοι το βρίσκετε και εγώ θα το ευχηθώ σε όλους αυτό και επίσης θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά, αν σου άρεσε κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτε ένα hype, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 γίνεται ένα περίπου 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Αυτό που θα σου πω σήμερα είναι ότι πάντα δεν ξέρω γιατί μου βγαίνει ένας επίλογος, έτσι βγαίνει από μόνο του αυτό, ότι είναι ένα άνοιγμα δικαίωσης. Είναι ένα άνοιγμα δικαίωσης για να σου δώσει επιτέλους αυτός ο άνθρωπος την αξία, δεν σε αλλάζει αυτό και για σένα τώρα, να σου δώσει αυτή την αξία να θεραπευτείτε από τα εμπόδια σας που ευτυχώς εδώ δεν βλέπω εμπόδια, να θεραπευτείτε από όλα αυτά, να δικαιωθείτε. Αν έχετε κάτι με δικαστήριο μαζί με αυτόν τον άνθρωπο, δείχνει ότι ευελπιστεί να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα και να μην υπάρχει αυτή η έχθρα μεταξύ σας, γιατί στις πρώτες κάρτες μου βγάλατε για ένα ζευγάρι που είχε φτάσει, ξαναλέω, να εχθρεύεται ο ένας τον άλλον πάρα πολύ. Γι' αυτό και μετανιώνει. Τύχη λοιπόν και εγώ σας την εύχομαι σε όλα τα επίπεδα. Να είστε καλά.